Κάτι τους δίνει. Θέλω από αυτόν που τους δίνει. Κάτι έχει. Πήγα και το ρώτησα. Ούτε ο Κώστας δεν ξέρει τι βάζει ο καρδινάλιος. Με τον κοντό τι έγινε? Του δίνω 5 χαρτιά, πες του λευκή επιταγή. Μας έγραψε, σου λέω, μου είπε να μιλήσουμε με τον Παντιό. Το δικό μας το